με τον Τσακάλι να είναι στην διαδρομή που είδαμε προηγουμένως, τον Κυριάκο Αντωνίου, τον Κύπριο πρωταθλητή με τα 48-28. Είναι η κούρσα η πρώτη τελική, η οποία όμως δεν έχει τους καλούς αθλητές που θέλουμε. Είναι ο Ρεγκίνος Μενελάου από την Κύπρο με 48-86 ατομικό από πέρυσι. Ο Θανάσης Τσάκαλης που ανήκει στον Οδυσσέα Αγίου Δημητρίου με 48-23. Και ο Κυριάκος Αντωνίου, επίσης Κύπριος αθλητής, με 48-28. Είναι οι τρεις αθλητές που μετέχουν σε αυτήν την πρώτη σειρά των 400 μέτρων. Η καλή θα ακολουθήσει να δούμε την κούρσα των 400 μέτρων, αυτή την πρώτη σειρά, και αμέσως μετά θα πάμε στον Φάντο Σκύφτα που έχει τον Σπύρο Λεμπέση, τον πρωταγωνιστή του αγωνισμού με τα 79-30 που επικράτησε εδώ στα 17 Παπαφλέσια. Έφυγαν οι αθλητές σε αυτήν την σειρά, την πρώτη των 400 μέτρων. Είναι και οι τρεις ο ένας κοντά στον άλλον και βλέπουμε, ας πούμε, το πώς τη διαφορά προσπαθεί να μειώσει τώρα από τον Αντωνίου ο Τσάκαλης, αλλά ανεβαίνει και ο Μενελάου, ο Ριγίνος Μενελάου από την τρίτη διαδρομή. Πάνε μαζί οι αθλητές, ο Τσάκαλης προσπαθεί να ανεβάσει ρυθμό, αλλά τελικά αυτός που έχει τη μεγαλύτερη αντοχή είναι ο Κυριάκος Αντωνίου, που θα επικρατήσει με 48-86. Πάμε πρώτα σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και αμέσως μετά θα έχουμε τον Σπύρο Λεμπέση. Το Διεθνές Meeting στίβου Παπαφλέσια διοργανώνεται από το Μεσσηνιακό και τον ΣΕΓΑ σε συνεργασία με την Περιφέρεια Πελοποννήσου, το Δήμο Καλαμάτας και το Επιμελητήριο Μεσσηνίας. Χορηγός του αγώνα